Έλα, τι έγινε. Τι έγινε, την έκανα. Και? Και αύριο οι απαντήσεις πώς θα περάσει αυτή η νύχτα. Καλά δεν σου έκανε ψηλάφιση, μια πρώτη εκτίμηση. Μωρέ, μου έκανε, αλλά μούκα. Τι, σε τι γιατρό πήγες? Σε γυναικολόγο πήγα ρε Φόφη. Περνούσε χθες από εδώ ο Δημήτρης, ο άντρας της Χριστίνας, και του είπα σχετικά. Αυτός με έστειλε σε ένα γυναικολόγο γνωστό του. Καλά, μετά την ψηλάφιση δεν σου είπε τίποτα? Τίποτα. Μου είπε εντάξει ότι κι αυτός πιάνει εδώ τα εξογκώματα αυτά, αλλά δεν μπορεί να πει λέει τίποτα αν δεν δείξει πρώτα η μαστογραφία. Τι να σου πω, μωρέ, μου τα μάσαγε έτσι. Δεν μ' άρεσε το ύφος του, σαν να μου κρύβε κάτι, ρε Φόφη. Έλα, μωρέ, μη βάζεις άλλα πράγματα στο μυαλό σου. Εντάξει, ο γιατρός δεν μπορούσε να πει κάτι με την ψηλάφιση, έπρεπε να δει τη μαστογραφία. Πώς αλλιώς, αμέσως εσύ δεν σ' άρεσε το ύφος του. Αχ, φοβάμαι. Φοβάμαι πάρα πολύ. Έχουν αρχίσει να μου μπαίνουν ιδέες. Άκου, να τις ξεχάσεις αυτές τις ιδέες. Όλα θα πάνε μια χαρά. Το στομάχι μου έχει σφιχτεί κόμπος. Ξέχνα το τώρα. Ναι, καλά να το ξεχάσω. Τι λες, μωρέ. Εγώ μετράω τις ώρες μέχρι αύριο. Και απ' την άλλη... Τι? Δεν ξέρω, φοβάμαι. Δεν ξέρω αν θέλω να μάθω την αλήθεια. Κι αυτός ο γιατρός, ρε παιδί μου, ούτε μια κουβέντα. Εντάξει, τι να σου πει ο γιατρός. Για το γιατρό αυτά είναι ρουτίνα. Ξέρεις πόσες μαστογραφίες κάνει κάθε μέρα. Το στομάχι μου. Έχει σφιχτεί το στομάχι μου, ρε γάμο του. Άντε ρε πουλάκι, μ' άρχισες. Πού είσαι? Εδώ. Ένα μωρέ, δεν καταλαβαίνεις τώρα. Μ' αρχίσαν εκεί τα μπλα, δεν μ' αφήναν να φύγω. Δες και αυτή τη μάσκα μαλλιών, δες και τις καινούργιες βαφές, δεν καταλαβαίνεις. Δεν σ' αφήνουνε. Και μέχρι να έρθω... Καλά. Εγώ σας αφήνω. Μετά θα τα πούμε εμείς. Στο καλό, Φωφάκι. Και ευχαριστώ, ε. Για ποιο πράγμα? Τίποτα, έτσι το είπα. Είσαι καλά? Ναι. Αν και ταλαιπωρήθηκα μέχρι να έρθω, είχε και μια κίνηση. Βέβαια τώρα θα μου πεις, πότε δεν έχει κίνηση η Αθήνα, τέλος πάντων. Πάνε, γιατί και εγώ ανησύχησα. Τίποτα άλλο? Όχι, τι άλλο. Εσύ, εδώ... Ησυχία, τάξη και ασφαλεία. Με την πιτσιρίκα, τίποτα καινούριο είχαμε? Όχι, μόλις τίποτα, εντάξει όλα. Σίγουρα, δεν μου κρύβεις κάτι? Ναι, ρε, σίγουρα σου λέω. Λοιπόν, πάω στο μαγαζί, ε. Ξεκόλα ρε εσύ. Τι είναι πια αυτό με σένα? Δεν μπορώ σου λέω, τον σκέφτομαι συνέχεια. Έχεις φάει χοντρό κόλλημα ρε παιδάκι μου. Εγώ στη θέση του την είχα σχολάσει προπολού. Το λες αυτό γιατί δεν έχεις φάει τέτοιο λουκί? Σου λέω τον έχω ερωτευτεί. Μην ξεράσω. Εσύ τώρα έπρεπε να είσαι στο άνετο, να κάνεις τη ζωούλα σου, να κάνεις ό,τι γουστάρεις, είσαι μόνη σου. Την έχω πατήσει μαζί του. Ωραία, τώρα έχεις καμιά ιδέα, τι κάνουμε? Σούπα. Χέστον. Τι χέστον ρε Νανά, αφού σου λέω δεν μπορώ. Τον παίρνω.